Συνήθως η οστεοαρθρίτιδα εμφανίζεται σε όλες τις αρθρώσεις. Αλλά είναι λογικό και δεν χρειάζεται να είσαι γιατρός για να το καταλάβεις ότι οι αρθρώσεις που παίρνουν περισσότερα φορτία, όπως είναι το ισχύο, όπως είναι το γόνατο, όπως είναι η στοφυλική στήλη, αυτές είναι οι συχνότερα προσβαλλόμενες αρθρώσεις. Σαφώς όμως επηρεάζονται και οι αρθρώσεις της άκρας χειρός, των δαχτύλων, επηρεάζεται ο αστράγαλος κάτω και λιγότερο όμως. Επειδή όμως δεν είναι φορτιζόμενη επιφάνεια, είναι βέβαια μια άρθρωση η οποία κινείται περισσότερο από όλες τις άλλες, αλλά δεν είναι φορτιζόμενη και η οστεοαρθρίτιδα δεν προκαλεί τόσο μεγάλη συμπτωματολογία. Γι' αυτό είναι σπανιότερο στον καρπό, στον νόμο. Ποιοι είναι οι προδιαθετικοί παράγοντες? Ή πρώτον η ηλικία. Μην μου πείτε, κοίτα, η φίλη μου Γεωργία είναι 75 χρονών και δεν έχει οστεοαρθρίτιδα, διότι υπάρχουν και άλλες αιτίες. Η μάνα μου είναι 90 και δεν μου έχει παραπονεθεί ακόμη. Παραπονιέται. Και εσύ, να ζήσεις. Παραπονιέται λίγο ότι φωνάζει τα γόνατά της, λίγο τα ισχύα της, αλλά γενικώς είναι σε μια ανοιχτή κατάσταση. Επομένως η ηλικία παίζει σημαντικό ρόλο, αλλά δεν είναι ο πρωταρχικός. Για μένα πολύ βασικός λόγος είναι η παχυσαρκία. Ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, την τελευταία 20 ετία, οι άνθρωποι έχουν αρχίσει, ιδιαίτερα τα νεαρά παιδιά, και εμφανίζουν μια τάση παχυσαρκίας, που οπωσδήποτε αυτό επηρεάζει τις αρθρώσεις. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Να φανταστείτε κάθε κιλό που βάζετε απάνω σας, παραπάνω, παίρνει περίπου 10 κιλά η άρθρωση του ισχύου και του γόνατου. Φανταστείτε λοιπόν 10 κιλά είναι 100 κιλά παραπάνω, ή 20 κιλά είναι 200 κιλά παραπάνω. Είσαστε σαν το αυτοκίνητο που βάζετε πολλά άτομα, ενώ οι προδιαγραφές του είναι για 5, εσείς βάζετε 7. Γι' αυτό παίζει σημαντικό ρόλο η παχυσαρκία. Η φυσική δραστηριότητα. Οι αρχαίοι έλεγαν πάνω μέτρον άριστον και είχαν δίκιο υπό την εξής έννοια. Ότι η αθλητική δραστηριότητα κάνει καλό. Η υπερβολή όμως δεν κάνει ποτέ καλό. Άρα αν έχουμε μια έντονη φυσική δραστηριότητα, υπό την έννοια της άθλησης, καταλαβαίνετε ότι όσο περνάνε τα χρόνια, αυτό δεν μπορεί να γίνεται με τον ίδιο ρυθμό που γίνεται τα προηγούμενα χρόνια. Εγώ είμαι 60. Δεν είμαι πολύ μικρός, αλλά δεν διαφέρω και πολύ από εσάς. Αν κάνω αυτά που έκανα στα 50, θα έχω πρόβλημα. Επομένως, η δραστηριότητα, ενώ κάνει καλό διότι διατηρεί καλή την κίνηση των αρθρώσεων, τους μυς, τη μυϊκή κατάσταση, όταν γίνεται με υπερβολή και χωρίς ιδιαίτερη προσοχή, προκαλεί προβλήματα. Γι' αυτό η υπέρφυση ή η κάκωση παίζει ρόλο. Υπάρχει μια κληρονομικότητα. Δεν είναι από τους βασικούς παράγοντες, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μια κληρονομικότητα στην ανάπτυξη πρώιμης οστεοαρθρίτιδας. Οι μυϊκές αδυναμίες. Όσο μεγαλώνουμε το μυϊκό μας σύστημα αρχίζει και πέφτει. Χάνει μυϊκή δύναμη, χάνει ελαστικότητα, χάνει αντοχή. Επομένως, όταν το μυϊκό μας σύστημα είναι, ας το πω έτσι, κουρασμένο, τα φορτία που παίρνουν οι αρθρώσεις μας είναι μεγαλύτερα. Άρα, μεγαλύτερα φορτία, μεγαλύτερη φθορά. Τώρα, ποια τα συμπτώματα? Είπαμε τα συμπτώματα αρχίζουν από ήπια συμπτώματα, στα αρχικά στάδια, που είναι ο πορώνος, ο οποίος προοδευτικά επιδεινώνεται. Εμείς ιατρικά κατατάσσουμε τον πόνο σε βαθμίδες και λέμε πόνος 1. Έρχεται ο ασθενής στο ιατρείο και σου λέει: γιατρέ, καλά είμαι, αλλά ξέρεις, βάζα 5 χιλιόμετρα την ημέρα. Έκανα, μου είπε ο γιατρός, διότι έχω λίγο διαβήτη, έχω λίγο τα αγγεία μου και μου είπε να βαδίζω. Και βαδίζω 5 χιλιόμετρα και πήγαινα μια χαρά. Αλλά τώρα τελευταία γύρω στα 4 χιλιόμετρα αρχίζει και βαραίνουν τα πόδια μου. Αυτός είναι ο αρχικός πόνος της οστεοαρθρίτιδας. Προοδευτικά όμως αυτό επιδεινώνεται. Και όταν φτάσει ο χόνδρος να καταστραφεί και να φανεί το κόκαλο, τότε ο πόνος είναι μόνιμος πόνος. Δηλαδή πονάω βαδίζοντας, πονάω όταν πάω σηκωθώ από την καρέκλα, φτάνει στο σημείο να πονάω το νύχτα. Αυτό είναι το τελικό στάδιο της οστεοαρθρίτιδας. Γι' αυτό περιγράφει το πόνος δραστηριότητας, απλής δραστηριότητας, πόνος ηρεμία ή πόνος νυχτός. Ταυτόχρονα στα στάδια τα δεύτερα της οστεοαρθρίτιδας, τα αρχικά, με επόμενο στάδιο έχουμε διόγκωση. Η άρθρωση που πάσχει κυρίως στο γόνατο που μπορεί να το ψηλαφίσει είναι λίγο πιο ζεστό, λίγο πιο πλυσμένο. Καμιά φορά ακούμε κρυγμούς. Αυτοί οι κρυγμοί που ακούς, τα κράτς-κρούτς που ακούνται στα γόνατα, είναι διότι έχει χαλάσει η ομαλή επιφάνεια του χόνδρου. Υπάρχει δισκαμψία, αλλά το γόνατο δεν λυγίζει όπως λύγιζε πριν. Χάνουμε την κίνηση, δεν έχουμε την ίδια κίνηση που είχαμε πριν.
και σιγά σιγά αρχίζει το γόνατο και παραμορφώνεται. Ανάλογα με το πού θα φθαρεί το γόνατο, γιατί μπορεί να μην είναι αυθαρεί συλλογικά, μπορεί να φθαρεί περισσότερο από τη μέσα μεριά, αρχίζει και στραβώνει προς τα μέσα το γόνατο ή προς τα έξω το γόνατο. Και βλέπετε ενώ τα γόνατά σας στην ηλικία των 20 ήταν ευθύ, σιγά σιγά αρχίζουν και πάνε προς τα έξω, προς τα μέσα. Η διάγνωση δεν είναι δύσκολη. Βασίζεται βασικά στο ιστορικό που σας είπα. Ελέγχουμε πάντα τους προδιαθεσικούς παράγοντες, πότε ξεκινάνε τα ενοχλήματα και αρκεί μια απλή ακτινογραφία να βγάλουμε τη διάγνωση. Ότι με βάση το ιστορικό και μια ακτινογραφία μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει οστεοαρθρίτιδα. Δυστυχώς εδώ στην Ελλάδα φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε μαγνητικές, αξονικές για να διαγνώσουμε. Γι' αυτό έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε γύρω στα 5 με 6 εκατομμύρια μαγνητικές το χρόνο, όταν στη Γαλλία με τετραπλάσιο πληθυσμό έχουν τις μισές μαγνητικές. Δεν χρειάζεται μαγνητική για να διαγνώσουμε την οστεοαρθρίτιδα. Βλέπετε εδώ ένα ισχύο παράδειγμα, στο οποίο η άρθρωση, βλέπετε το διάστημα που είναι ανάμεσα στην άρθρωση, αυτή είναι η άρθρωση, και βλέπετε εδώ που αυτό έχει στενέψει. Αυτό αρκεί για να καταλάβουμε ότι το άτομο αυτό έχει οστεοαρθρίτιδα. Όταν αρχίζει και μπαίνει η οστεοαρθρίτιδα, η θεραπεία είναι ανακουφιστική. Δεν υπάρχει φάρμακο, δεν έχουμε βρει ακόμη το φάρμακο να σταματήσουμε τη γύρανση στον οστό. Άρα η συντηρητική θεραπεία ξεκινάει από τα πρώιμα στάδια και έχει πολύ μεγάλη σημασία, όπως σας είπα προηγουμένως, γιατί μπορείτε να καθυστερήσετε την εξέλιξη. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, για τον εξής απλούστατο λόγο είναι σημαντικό. Φανταστείτε τον εαυτό σας στα 60, ότι έχετε μια συγκεκριμένη δραστηριότητα. Τα ίδια άτομα στα 70 και οστεοαρθρίτιδα να μην έχουν αναπτύξει, έχουν μειωμένη δραστηριότητα. Δεν κάνετε τα ίδια που κάνετε στα 60. Κινείστε λιγότερο, περπατάτε λιγότερο, αθλείστε λιγότερο. Άρα, αν αυτό το πιάσετε στα 60 που αρχίζουν τα ενοχλήματα και ακολουθήσετε ορισμένα προληπτικά μέτρα τα οποία θα σας πω, μπορεί να περάσετε λίγο ανώδυνα για πάρα πολλά χρόνια. Αναλυτικά και αντιφλεγμονώδη. Τα ξέρετε. Ξεκινάτε να παίρνετε κάποια αντιφλεγμονώδη όταν ιδιαίτερα είναι πρισμένο το γόνατο. Αυτά είναι καθαρά ανακουφιστικά, ηρεμούν λίγο το πρίξιμο και την ημενίτιδα, αλλά δεν θεραπεύουν. Τα επιθέματα βοηθάνε, ψυχρά ή θερμά επιθέματα βοηθάνε. Η φυσιοθεραπεία που θα ακούσετε από το Σταύρο μετά βοηθάει πολύ. Η απώλεια βάρους. Θα μείνω εκεί. Απώλεια βάρους. Χάστε κιλά. Μείνετε με λίγα κιλά. Οι ασκήσεις μυϊκής ενδυνάμωσης που θα ακούσετε μετά. Όσο πιο καλό το μυϊκό σύστημα, τόσο λιγότερα φορτία. Και το πιο βασικό απ' όλα. Τροποποιήστε τη δραστηριότητά σας. Αλλάξτε τρόπο ζωής. Τροποποιώ τη δραστηριότητα σημαίνει ότι κάνει το σώμα μου αυτό που μπορεί και όχι αυτό που θέλει το μυαλό μου. Εγώ μπορεί να θέλω να είμαι από την Κρήτη. Μπορεί να θέλω να ανέβω στο Ψιλορίτη στα 60, δεν μπορώ. Το σώμα μου δεν το αντέχει. Αυτό σημαίνει τροποποίηση της δραστηριότητας. Δεν μπορείτε να κάνετε στην ηλικία των 70, 75 και 80 αυτό που κάνετε στα. Αλλάξτε λίγο τρόπο ζωής. Για να περάσετε πιο ανώδυνα. Όταν τελειώσει αυτή η ιστορία και η συντηρητική αγωγή δεν αποδώσει ή φτάσει στο σημείο ο πόνος πλέον να είναι νυχτερινός, να μην μπορείτε, η βασική θεραπεία είναι η χειρουργική. Και η χειρουργική αγωγή συνίσταται σε αυτό εδώ το πράγμα. Βλέπετε εδώ μια αρθρίτιδα η οποία έχει σχεδόν καταστραφεί η άρθρωση. Αλλάζουμε το γόνατο, βάζουμε μια τεχνητή άρθρωση και έχουμε σχεδόν απόλυτη ίαση όσον αφορά τον πόνο. Η ολική λοιπόν αναπλαστική γίνεται σε προχωρημένες καταστάσεις, αλλά η αναγεννητική ιατρική που έχει εφαρμοστεί τα τελευταία χρόνια και αυτή δίνει μια ανάσα σε αυτά τα άτομα για να καθυστερήσουν τις μεγάλες επεμβάσεις. Υπάρχουν λοιπόν δύο είδη φαρμάκων που είναι οι αυξητικοί παράγοντες, τα λεγόμενα PRP. Αυτά είναι αιμοπετάλια τα οποία τα παίρνουμε από το αίμα, τα φυγοκεντρούμε και απομονώνουμε κάποιους αυξητικούς παράγοντες από τα αιμοπετάλια, τα οποία τα εγχύουμε μέσα στο γόνατο ή στην άρθρωση του ισχύου ή στην άρθρωση της ποδοκρημικής ή στον ώμο, και είναι ακόμη στα αρχικά στάδια αυτή η μέθοδος, ότι
φαίνεται ότι αυτό που μας δίνει μια ανακούφιση όσον αφορά τον πόνο, την κινητικότητα της άρθρωσης κλπ. Τα PRP δεν έχει αποδειχθεί μέχρι τώρα ότι η δράση τους έχει θετικά αποτελέσματα στην εξέλιξη. Η προσωπική μου εμπειρία είναι ότι η βελτίωση των ανθρώπων που κάνουν PRP είναι γύρω στο 60 με 70%, αλλά δεν ξέρω για πόσο καιρό. Έχει μεγάλη σημασία να ξέρεις και τη διάρκεια, διότι αν είμαι καλά για 5 μήνες ή 6 μήνες δεν αξίζει. Είναι βέβαια μια ανώδυνη φτηνή μέθοδος, παίρνουμε το ίδιο το αίμα του ασθενή και είναι υποσχόμενη μέθοδος. Δεν ξέρω τα τελευταία χρόνια, διότι με τη φυγόκεντρο αυτή υπάρχουν διάφορα είδη PRP αυξητικών παραγόντων και απομονώνουν όλο και κάποιους καινούριους παράγοντες αυξητικούς, τους οποίους εγχύουμε στα γόνατα. Η δεύτερη πιο ενδιαφέρουσα θεραπεία για την οστεοαρτρίτιδα είναι η έγχυση των βλαστοκυτάρων. Τα βλαστοκύτταρα, θα έχετε ακούσει, είναι εμβρυϊκά κύτταρα. Τώρα τελευταία γίνει πολύ της μόδας, σας λένε όταν ανοίγει η κόρη σας ένα παιδί να κρατήσετε τα έμβρια για να κρατήσετε τα βλαστοκύτταρα, διότι μετά από 20 χρόνια μπορεί να χρειαστείτε ένα πνεύμα να το φτιάξετε από εκεί. Κάτι τέτοιο είναι τα βλαστοκύτταρα. Είναι εμβρυϊκά αρχαίγωνα κύτταρα και τα οποία μπορούμε να τα πάρουμε από το λίπος, από την κοιλιά, με μια μικρή τρυπούλα, όπως κάνουν τη λιπαναρρόφηση πλαστική, ή από το νοτιό μυελό. Το νοτιό μυελό σε εσάς δεν έχει καμία αξία να πάρετε βλαστοκύτταρα. Ο νοτιός μυελός σε εσάς είναι ατροφικός, δεν θα βγάλει κύτταρα. Ενώ το λίπος μπορεί να βγάλει πολλά κύτταρα. Σε ένα νέο άνθρωπο όμως, ο οποίος είναι ποδοσφαιριστής στα 30-35 και έχει αρθρίτιδα, το να πάρω από το νοτιό μυελό είναι το εξίσου καλό με το λιπόδες ιστό. Τι κάνω λοιπόν, παίρνω λίγο λίπος κυρίως, το στέλνω στο εργαστήριο και μετά από ένα μήνα μου καλλιεργεί αυτά τα κύτταρα και πάμε και κάνουμε έγχυση σε δεύτερο χρόνο μέσα στο γόνατο ή στο ισχύο ή σε οποιαδήποτε άρθρωση πάσχει. Και τα αποτελέσματα αυτής της μεθόδου είναι πάρα πολύ καλύτερα σε σχέση με το PRP, με τους αυξητικούς παράγοντες.